πολύ special, με πολλά αρκευά. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Βασικά ακούτε το σώμα το πολύ σούπερ να λέει. Έπιπλα, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, σαλόνια, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας στο 508, στο πρώτο πάτωμα. Ήδη υγιεινής, ενεργούμε για σας πριν από σας. Αυτόματα καζανάκια με, το χέρι 6.500. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Η κόπεδα για αγροτεμάχια στην Κερατέα. Τηλέφωνο 638 4722. Αυτόματες κατσαρόλες ταχύτητος. Κατσαρόλες σύφιλερ. Νοικοκυρές σύφιλερ. Φτιάχνουν φαγητό και με χωρίς φαγητό. Τι λέω μαλάκας τώρα. Συνέχισε. Πιτσαρία Ιταλιάνα στο Παγκράτη. Πίτσα καπριτσιόζα, πίτσα ρουφιανόζα. Δεν μου λες Δραστάτη, γιατί φτιάχνουν τόσες πίτσες ρε? Γιατί ο καθένας έχει τις πίτσες του το χαβάρα. Μοτοσυκλέτες, μοτοσακό, σκούτερ, Αλαγιάννη στα Ηλίσια. Γραφείο κυριών το γρήγορο φτιάρι. Άμα